Η Αιγυπτιακή γλυπτική φαίνεται πιο ρεαλιστική από τα πρώιμα ελληνικά αγάλματα. Οι Αιγύπτιοι ασχολήθηκαν με τη γλυπτική πολύ νωρίτερα. Και όμως, όσο κι αν οι αρχαίοι Έλληνες εξαρτήθηκαν από τα αιγυπτιακά πρότυπα για να χαράξουν ένα σώμα από πέτρα, έκαναν ακριβώς αυτό. Το χάραξαν ολόκληρο από πέτρα. Τα αιγυπτιακά αγάλματα μπορεί να φαίνονται πιο πιστικά, αλλά δεν απελευθερώθηκαν ποτέ από την πέτρα από την οποία σκαλίστηκαν. Και εδώ είναι που οι αρχαίοι Έλληνες έκαναν ένα βήμα παραπέρα. Ήθελαν να γλυπτήσουν ένα σώμα χωρίς περιττή πέτρα και χωρίς ρούχα, ακόμα κι αν αυτό σήμαινε θυσία της ανατομικής ακρίβειας. Ακόμα πιο σημαντικό, πήραν ρίσκο, κάνοντας τα αγάλματά τους πολύ πιο ευάλωτα. Αλλά αυτό αποδείχθηκε η σωστή προσέγγιση. Μετά από αυτό το πρώτο βήμα, πολύ γρήγορα έγιναν όλο και καλύτεροι και καλύτεροι, στο να γλυπτίζουν σώματα που όχι μόνο είναι ρεαλιστικά, αλλά έχουν απελευθερωθεί και από την αρχική τους ακαμψία.